Φίλοι και φίλες, αυτό που έχω μέρες στο μυαλό μου είναι το εξής. Πώς θα σας πω και πώς θα σας κάνω να καταλάβετε το πλάνο το οποίο έχω. Βασικά το πλάνο το οποίο έχω λέει είναι το εξής. Εγώ μπροστά που εκθέτομαι ούτως ή άλλως με το brand name του υπαρχιώτη φίλου, να μπορέσω με κάποιον τρόπο, βέβαια με αλληλοβοήθεια των ανθρώπων, ώστε να υποστηρίξουμε άλλους ανθρώπους οι οποίοι έχουν οικονομικά προβλήματα. Χρόνια τώρα, σχεδόν 6-7 χρόνια που ψάχνουμε με την προσωπική ανάπτυξη, την οικονομική ευημερία και οτιδήποτε έχει να κάνει με νόμους του σύμπαντος, με αριθμολογία και όλα αυτά τα πράγματα, έχω αντιληφθεί ότι στη ζωή είναι όλα τα πάντα κάρμα. Υπάρχει τύχη σε πολύ μικρό βαθμό, αλλά τα περισσότερα είναι κάρμα. Και μας έχουν προγραμματίσει έτσι ώστε το κάρμα μας να μας γυρνάει πάντα πίσω και να την τρώμε. Άκουσε με τώρα, επειδή τα πάντα γύρω σου είναι μπουρδέλο, τα πάντα είναι ανώμαλο, έχει χαθεί η θρησκεία, έχει χαθεί η πατρίδα, έχει χαθεί η οικογένεια, έχουν χαθεί τα πάντα, έχει χαθεί η εκτίμηση του ανθρώπου. Μπορεί να δώσει ο άλλος λεφτά για μια μαλακία άχρηστη, ενώ κάποιον θα μπορούσε να δώσει λεφτά για το σπίτι κάποιου, για το ρεύμα, για να επιβιώσει μια μάνα ή ένας πατέρας σε ένα παιδί το οποίο έχει πρόβλημα και θέλει 2.000 το μήνα ρεύμα να δουλεύουν τα μηχανήματα στο σπίτι. Κάποιες οικογένειες οι οποίες έχουν καταστραφεί τώρα με τις ζημιές στην Καρδίτσα, στη Λάρισα, στο Βόλο, στην Ήπειρο που συμβαίνουν διάφορα, οι Ήπειρο είναι γονατισμένοι γενικότερα οικονομικά. Οι περισσότεροι κοιμούνται γύρω μας και δεν κοιμούνται επειδή το θέλουν, είναι επειδή είναι καταπιεσμένοι και φοβούνται να ανοίξουν το στόμα γιατί θα καούν πολιτικά και θα καούν εκεί που κρατιούνται λίγο. Όταν φτάνει ένα σημείο ο αγρότης να εξαρτάται από το κράτος, από τις επιδοτήσεις, πάνε να πει ότι είναι δέσμιος καταστάσεων. Εγώ αυτό που θέλω να καταφέρω είναι το εξής. Το σκέφτηκα πολύ μικρό στην αρχή, τελικά βγαίνει πολλαπλάσιο, τουλάχιστον 6 φορές πιο πάνω. Το βλέπω να φτάσει 8 φορές πιο πάνω, αλλά να κάνουμε κάτι το οποίο να είναι σε 6 γλώσσες, να μην έχει να σκεφτεί κάποιος ρατσιστικό, να μην έχει να σκεφτεί κάποιος για ξέπλυμα χρήματος, να μην έχει σκεφτεί κάποιος για αρπαχτή. Να το κάνουμε σε 6 γλώσσες, ελληνικά, αγγλικά, αλβανικά, σέρβικα, τουρκικά, ιταλικά, τι άλλο θέλουμε να το κάνουμε, θα βρούμε κι άλλες. Ώστε να μπορεί να βοηθηθεί η αγροτιά γύρω από μας. Δεν είναι δυνατόν η νότια περιοχή μας να είναι πιο φτωχή ακόμα και από τη Ζιμπάμπουε. Μας έχει μείνει μόνο η βιτρίνα των προηγούμενων ετών. Το αντιλαμβάνεσαι? Όταν έχεις ένα αυτοκίνητο μέσο όρο 15 χρονών ή 20 πλέον. Άσε τώρα βγήκαν μερικοί, πήραν καινούργια με κανένα δάνειο πώς ξεκλείδωσαν οι τράπεζες. Παπάρια, τα χρωστάνε. Αλλά να έχεις ένα μέσο αυτοκίνητο 15 χρονών, πάνε να πει ότι μένεις με τη βιτρίνα πίσω. Πρόσεχε. Θέλω όμως τη βοήθειά σου. Θέλω όποιος μπορεί και ξέρει και γνωρίζει από οικονομικά, από στήσιμο πλατφόρμας, από site, μεταφράσεις κάποιων γλωσσών, από επικοινωνία, από οικονομία πάνω στο νομικό κομμάτι ώστε να μπορούμε να γίνονται κάποιες δωρεές, να μην βρεθούμε εκτεθειμένοι. Δεν θέλω να βρεθούμε εκτεθειμένοι. Θέλω να πάμε με τα όπλα τα οποία έχουν οι πλούσιοι ώστε να μπορέσουμε να βοηθούμε. Πλούσιοι, sorry κιόλας, είπε κάτι Τσίπρα, κάτι μιζέδες. Είμαι υπαρχιώτης φίλος σας, συμβαίνουν αυτά, είναι μοντάρι στα πράγματα. Θέλω τη βοήθειά σας. Κοιτάξτε με στα μάτια. Δεν σας το λέω ψέματα. Εγώ καιρό το σκέφτομαι αυτό. Ο υπαρχιώτης φίλος αυτό ξεκίνησε. Αυτό ξεκίνησε αυτή η θεωρία του υπαρχιώτη φίλου. Τότε, αν βρήκα κάποια project τα οποία προσπάθησαν για μένα ή για κάποιους άλλους να βρούμε μιας λύσης, είτε προχωράνε είτε όχι, δεν με ενδιαφέρει πλέον. Δεν ασχολούμαι με αυτό το κομμάτι. Θέλω με τις δυνάμεις τις οποίες έχουμε, με την ψυχολογία την οποία έχουμε, οτιδήποτε. Θέλω να βγάλουμε κάποια προϊόντα, να σκεφτούμε πολύ μαζί ποια προϊόντα να βγάλουμε, ποιους θα συνεργαστούμε, πώς θα κινηθούμε, πώς θα πληρώσουμε, ώστε τα κέρδη αυτών των πραγμάτων κατά 1/5 ή κατά 1/6, θα το δούμε τώρα πώς θα το μοιράσουμε, να πάνε σε οικογένειες οι οποίες έχουν ένα πρόβλημα. Έχω την ανάγκη να νιώσω τη χαρά να βοηθήσω ένα σπίτι. Αν εσύ που με βλέπεις έχεις την ανάγκη να δεις δυο μάτια τα οποία κλαίνε να τα βοηθάς, όχι από λύπηση, αλλά επειδή γουστάρεις, έλα να μιλήσουμε. Δεν το κάνω κομματικά, δεν το κάνω με καπαό, το κάνω μόνο για το γαλόνι, για τον τίτλο. Το κάνω μόνο για τον τίτλο. Ξέρω είναι δύσκολο, αλλά άμα έχεις τα κότσια, πάμε παρέα. Και να έχεις τον χρόνο. Γιατί θα το ξεκινήσεις σιγά σιγά και μπουμ, θα ανοίξει, είμαι σίγουρος. Αργά ή γρήγορα θα το πετύχουμε. Πάμε παρέα. Δεχτείτε την καρδιά. Υπαρχιώτης φίλος.